Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Sky με τη Λίνα Κλήτου. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Πάμε να δούμε τις κυριότερες ειδήσεις της ημέρας σε τίτλους. Απόλυτος κυρίαρχος στην τουρκική πολιτική σκηνή ο Ερντογκάν. Αντιμετώπισε με ηρωνικό ύφος τον αντίπαλό του. Οι οπαδοί του γιόρτασαν στην Αγία Σοφιά, φωνάζοντας «Ο Αλλάχ είναι μεγάλος», με τη συμπλήρωση 570 χρόνων από την κατάληψη της Κωνσταντινούπολης. Διαλύθηκε η Βουλή των δύο ημερών. Προκηρύχθηκαν εκλογές για τις 25 Ιουνίου. Ξεκινά και επίσημα η νέα προεκλογική περίοδος. Τραγωδία στο Πέραμα. Ένας νεκρός και δύο τραυματίες στην αφηγό επισκευαστική ζώνη. Τραγωδία είχαμε, κυρίες και κύριοι, στο Πέραμα, όπου σκοτώθηκε ένας εργάτης και δύο τραυματίστηκαν κατά τη διάρκεια εργασιών επισκευής πλοίου στην ναυπηγοεπισκευαστική ζώνη. Το Συνδικάτο Μετάλλου Αττικής ετοιμάζει κινητοποιήσεις με αίτημα τη λήψη μέτρων ασφαλείας στη ζώνη. Ένας νεκρός και δύο τραυματίες είναι ο απολογισμός της τραγωδίας στην ναυπηγοεπισκευαστική ζώνη στο Πέραμα. Οι τρεις εργαζόμενοι έκαναν επισκευαστικές εργασίες στο πλοίο Αστέριον, που βρίσκεται σε μία από τις τρεις πλωτές δεξαμενές. Έχει αυξηθεί κατακόρυφα η δραστηριότητα. Οι μηχανισμοί ελέγχου από την πολιτεία στην ουσία είναι ανυπαρκτοί, όχι στην ουσία, στην πραγματικότητα είναι ανυπαρκτοί. Δεν γίνονται έλεγχοι. Υπάρχει ασυνοσία, υπάρχουν συγκεκριμένα διαγράμματα τακτικοποίηση τη δουλειά. Συνεχώς υπάρχει απέτηση για υπεροριακή απασχόληση και αυτά οδηγούν με μαθηματική ακρίβεια και το λέμε με κάθε ευκαιρία και κάθε μέρα και προειδοποιούσαμε για αυτό που έγινε σήμερα. Σήμερα ήταν κλασική περίπτωση ενός θανατηφόρου ατυχήματος, το οποίο πάνω στη βιασύνη, πάνω στην έλλειψη, ξαναλέω, ελέγχων, πάνω στην έλλειψη μέτρων υγιεινής και ασφάλειας, για ένα εξάρτημα το οποίο αξίζει 10-20 ευρώ, μια ασφάλεια δηλαδή στο γάτζο του γερανού, το οποίο έβγαζε το πτερίγιο της προπέλας του πλοίου Αστερίων, έφυγε όλο το πτερίγιο και καταπλάκωσε τρεις συναδέλφους. Οι εργαζόμενοι ήταν σε σκαλοσιά για να τοποθετήσουν το τέταρτο πτερίγιο στην προπέλα του πλοίου. Για αδιευκρίνιστους λόγους, το πτερίγιο που το μετέφερε γερανοφόρο όχημα έπεσε, με συνέπεια να σκοτωθεί ο χειριστής του οχήματος, ένας 47χρονος που μεταφέρθηκε στο Τζάνιο, όπου διαπιστώθηκε ο θάνατός του. Τραυματίστηκαν άλλοι δύο εργάτες που ήταν στη σκαλοσιά, ηλικίας 47 και 43 ετών. Ο ένας έχει κατάγματα στα πόδια και ο άλλος έχει χτυπηθεί στο κεφάλι. Για ακόμα μια φορά, ένας συνάδελφός μας θα πάει πίσω σε ένα κουτί. Την προηγούμενη φορά πάλι είχαμε ξαναθρηνήσει και άλλους νεκρούς. Είναι ντροπή και έσχος. Ας έρθει ο κύριος Μητσοτάκης, που διαπίστωσε χαμόγελα των εργαζομένων εδώ πέρα στην αποικοπισκευή, ας έρθει να μας πει εδώ πέρα τα χαμόγελα και τον περιμένουμε να έρθει να κάνει και επίσκεψη και τώρα. Το δυστύχημα προκάλεσε την αντίδραση του Συνδικάτου Μετάλλου Αττικής και, όπως δήλωσε ο αντιπρόεδρος Άκης Αντωνίου, θα προχωρήσουν σε κινητοποιήσεις με αίτημα τη λήψη μέτρων ασφαλείας και υγιεινής. Σε ξέφρενους πανηγυρισμούς ξέσπασαν οι υποστηρικτές του Ταγί Περντογκάν μετά την επικράτησή του στις χθεσινές εκλογές, με τον ίδιο από τη μία να καλεί σε ενότητα και από την άλλη να επιτίθεται με ειρωνίες στους ηττημένους. Ακόμα και μέσα στην Αγία Σοφιά το κράβγαζαν με τον Τούρκο πρόεδρο να στείνει φιέστα εκεί, γιορτάζοντας και την επέτειο της άλωσης της Κωνσταντινούπολης. Η απογοήτευση είναι διάχυτη στο στρατόπεδο του Κιλιντζάρογλου, που κάνει λόγο για αδικία. Μεγάλος νικητής του δεύτερου γύρου των προεδρικών εκλογών στην Τουρκία αναδείχθηκε ξανά ο Ταγί Περντογκάν με ποσοστό 52,1% έναντι 47,9% του Κιλιτσντάρογλου. Εξασφάλισε έτσι την τρίτη θητεία του στον προεδρικό θόκο και, ανεβαίνοντας πάνω σε λεωφορείο στην Κωνσταντινούπολη, ευχαρίστησε τους υποστηρικτές του και δεν παρέλειψε να ειρωνευτεί τον επικεφαλής της αντιπολίτευσης. Yaptığı tercihle önümüzdeki 5 yıl boyunca ülkeyi yönetme sorumluluğunu bir kez daha bize tevdi eden milletimizin her bir ferdine teşekkür ediyorum. İsterseniz buna bir üçüncü bay bay daha ilave edebiliriz. Bay, bay, bay Kemal. Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Asker bizim, polis bizim!
Το 2028, πότε και θα συμπληρωθεί η νέα του θητεία, ο Ερντογάν θα συμπληρώσει 26 χρόνια στο τιμόνι της χώρας του. It was very good. We are so happy because we are waiting his win and he win. We are so happy. Οπαδοί του Ερντογάν ξεχύθηκαν στους δρόμους, μπήκαν και στην Αγία Σοφιά, όπου αφού πανηγύρισαν, προσευχήθηκαν ανήμερα της άλωσης της Κωνσταντινούπολης για τον ηγέτη τους. Έξω από το παλάτι του Ερντογάν, τώρα στο Προεδρικό Μέγαρο, στήθηκε γιορτή με τραγούδια και χορούς. Kazanan Türkiye'dir. Kazanan tüm kesimleriyle milletimizin ta kendisidir. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Στο στρατόπεδο της αντιπολίτευσης, απογοήτευση και κατήφια από την ήττα που ο Κιλιτσντάρογλου χαρακτήρισε άδικη. Son yılların en adil olmayan seçim sürecini yaşadık. Devletin bütün imkanları bir siyasi partiye seferber edildi. Bu seçimde halkın otoriter bir yönetimi değiştirme iradesi tüm baskılara rağmen net olarak ortaya çıkmıştır. Με μήνυμά του, ο Ιμάμογλου, φανερά απογοητευμένος, εξέφρασε ελπίδα για την επόμενη μέρα. 28 Mayıs seçimleri sonuçlandı. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde bir siyasetçi olarak bu sonuçların milletimize ve güzel ülkemize hayırlar getirmesini elbette temenni ediyorum. Türkiye'nin şimdi hızlıca normalleşmeye ve gerçek sorunlarına çözüm bulmaya. İgetes από όλο τον κόσμο έστειλαν συγχαρητήρια μηνύματα στον Ταγίπ Ερντογάν, με τις Βρυξέλλες να τονίζουν ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει στρατηγικό συμφέρον να συνεχίσει μια συνεργατική και αμοιβαία υποφελή σχέση με την Τουρκία σε ένα σταθερό και ασφαλές περιβάλλον, όπως τονίζεται στην Ανατολική Μεσόγειο. Ο Κώστας Μαρδάς είναι απόψε μαζί μας. Καλησπέρα, Κώστα. Και καλή εβδομάδα. Καλησπέρα, Λίνα. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ επίσης. Τι ήταν το αίτιο τελικά του θριάμβου του Ερντογάν? Τώρα έχουμε ολοκληρωμένη την εικόνα και ποια είναι η επόμενη μέρα της Τουρκίας? Ο Ερντογάν έρχεται με νέα φόρα. Έχει τρεις επιταχυντές του Ισλαμισμού και του εθνικισμού. Ο πρώτος είναι ο Ογάν. Είναι ο 55χρονος υποψήφιος του πρώτου γύρου, ο οποίος πήρε 5% και του έδωσε το μεγάλο περιθώριο της νίκης. Αυτός έχει βάλει ένα όρο. Στήριξε τον Ερντογάν, έχουν υπογράψει συμφωνία να προχωρήσει και να εφαρμόσει το χάρτη της γαλάζιας πατρίδας. Βλέπε προσάυξηση της επιθετικότητας μελλοντικά στο Αιγαίο. Ο δεύτερος είναι ο Ερμπακάν. Είναι ο γιος του παλιού εθνικιστή που είναι ο μέντορας του Ερντογάν. Mm-hmm. Αυτός έχει βάλει ως όρο όχι μόνο αυτό που έκανε ο Ερντογάν, αποσύρθηκε από τη σύμβαση για τα δικαιώματα των γυναικών, τη γνωστή σύμβαση της Κωνσταντινούπολης, αλλά ζητάει, και θα το πετύχει προφανώς, να καταργηθεί και ο εσωτερικός νόμος που ψήφισε η κυβέρνηση Ερντογάν στα πλαίσια του πακέτου φιλελευθερωποίησης που του ζητούσε η Ευρωπαϊκή Ένωση και κατοχύρωσε ορισμένα δικαιώματα. Τρίτο κόμμα είναι το Χιούντα Πάρ, είναι το κόμμα της Μεγάλης Ενότητας. Είναι κουρδικής καταγωγής η ηγεσία, αλλά είναι υπέρ της θεοκρατίας και έχει πολιτικές σχέσεις με την Χεσμπολάχ του Λιβάνου, με το κόμμα δηλαδή του Θεού. Οπότε αυτά τα τρία δεδομένα του δίνουν νέα δυναμική, δηλαδή νέα αφθάδια και νέο υπεριαλισμό προς δυσμάς. Αφορά τη Θράκη, αφορά το Αιγαίο, αφορά την Ανατολική Μεσόγειο, αφορά την Κύπρο. Μάλιστα. Τώρα, μπορούμε να σκεφτούμε τι θα γίνει στην αντιπολίτευση. Έχουμε νέα δεδομένα, θα έχουμε αλλαγές. Τι θα γίνει με τον Δήμαρχο Κωνσταντινούπολης?
Εγώ δεν νομίζω ότι ο κύριος αυτός είναι άξιος ηγέτης για να την παρατεθεί μελλοντικά ακόμα και στον Ερντογάν, παρότι δεν μπορεί να έχει άλλη θητεία, έτσι δεν είναι. Εμείς τον έχουμε παραφουσκώσει εδώ τους στην Ελλάδα. Μα τους είπε χθες μαζί θα πάμε μέχρι τον τάφο, είπε ο Ερντογάν. Έδειξε τις προθέσεις του. Μαζί έως θανάτου, και είπε μάλιστα ότι και τα 80 εκατομμύρια των Τούρκων είναι ηγητές, χαμένοι είναι αυτοί οι οποίοι απεργάζονται την υποδούλωση της χώρας. Δεν ξέρω αν θα παραιτηθεί ο Κιλιτζάρογλου. Ουσιαστικά έχει διαλυθεί αυτή η συμμαχία, παρότι στη Βουλή έχει 213 βουλευτές. Η Εθνική Συμμαχία του Κιλιτζάρογλου και η Λαϊκή Συμμαχία έχει 321-22. Το θέμα είναι ότι σε όλη την Τουρκία δεν υπάρχει μια ηγετική ομάδα εκ μέρους του Κεμαλικού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος για να μπορεί μελλοντικά να κονταριστεί με τον Ερντογάν, ο οποίος έχει δημιουργήσει πια μια ιδεολογία, τον Ερντογανισμό. Λίγο πριν πιω στο δελτίο σου, για να είμαι διαβασμένος, μίλησα με την πηγή μου στο Πανεπιστήμιο της Άγκυρας, είναι ένας Έλληνας καθηγητής, ο Χρήστος Θεάζης, με τον οποίο θα έχω μια συνέντευξη προσεχώς στην εκπομπή μου. Τον κάλεσαν στο ΑΚΕΠΕ για να κάνουν ανάλυση του αποτελέσματος και μου είπε ότι μέσα σε αυτή την πενταετία ο Ερντογάν πιθανότατα θα ορίσει και το διάδοχό του. Ναι. Ένα όνομα που ακούγεται και έχει προχωρήσει είναι ο 64χρονος Νουμάν Κουτρουλούς. Είναι αναπληρωτής πρόεδρος του ΑΚΕΠΕ, του Κόμματος Ανάπτυξης και Δικαιοσύνης. Είναι καθηγητής, οικονομολόγος, τον είχε κατά διαστήματα σε υπουργεία και πιθανότατα να τον ορίσει προσεχώς αντιπρόεδρο. Να θυμίσω ότι τώρα αντιπρόεδρος είναι ο Φουάτ Οκτάι. Ο εκάστοτε αντιπρόεδρος είναι και ο τοποτηρητής, ο Γκαουλάιτερ, που έχει την εποπτεία της ψευτοτουρκικής δημοκρατίας της Βορείας Κύπρου. Άρα δεν ξεμπερδεύουμε με τον Ερντογάν ούτε και μετά την πενταετία. Κατάλαβα. Λοιπόν, εσύ είπε, λοιπόν, εκτιμάς ότι ο Εκρέμ Ιμάμογλου μάλλον δεν έχει μέλλον. Πιστεύεις ότι τώρα μετά τη νίκη του στις εκλογές, τη σαρωτική του νίκη, θα επιμείνει στο να τον φυλακίσει? Νομίζω ότι θα αφήσει τη δικαιοσύνη, αυτό είναι το πρόσχημα, να κάνει τη δουλειά της. Και η δουλειά της είναι να του περιορίσει ακόμα και τα πολιτικά δικαιώματα. Αυτός άλλωστε είναι ο λόγος, όπως ξέρεις, που δεν κατέβηκε στις εκλογές, γιατί αν εκλεγόταν πρόεδρος, λέμε τώρα αν, θα έπρεπε, αφού έχει στερηθεί τα πολιτικά δικαιώματα, να παραιτηθεί του αξιώματος. Το θέμα είναι τι θα κάνουν οι Αμερικανοί, κατά την άποψή μου. Γιατί το τι θα κάνουν οι Αμερικανοί αφορά εμάς και αφορά τη σταθερότητα. Σωστά. Στο Αιγαίο. Εγώ πιστεύω ότι θα συνεχιστεί πάλι αυτή η μάχη, ο καυγάς με το σκύλο και τη γάτα θα παίζουν οι Αμερικάνοι με τον Ερντογάν, ο οποίος τώρα Ερντογάν είναι και ενισχυμένος. Παρότι οι Αμερικανοί έχουν επωφεληθεί από αυτή τη σχέση του με τη Ρωσία. Θα θυμίσω πρόσφατα μια συνέντευξη στην Καθημερινή του πρώην αρχηγού της CIA, του στρατηγού, ο οποίος ήταν και επικεφαλής των Αμερικανικών δυνάμεων στο Αφγανιστάν, ο οποίος είπε ότι εντάξει, είμαστε στεναχωροί το ότι έχουμε μια χώρα νατοϊκή που έχει σχέσεις με τη Ρωσία, αλλά όμως ήδη έχουμε επωφεληθεί, διότι χάρη σε αυτή τη σχέση δημιουργήθηκε η συμφωνία για την εξαγωγή των σιτηρών. Επιπλέον ο Ερντογάν, ενώ χτυπάει την Αμερική και ειδικά τον Biden μέσω του Τσαβούσογλου, τον είπε τον Biden τσαρλατάνο, ναι, όταν έκανε δήλωση για τη σφαγή των Αρμενίων. Όμως εξυπηρετεί τους Αμερικανούς. Ας πούμε ότι αποχωρεί από το ΝΑΤΟ και θέλω να δώσω αυτή τη διάσταση, την οποία δεν δίνουν οι άλλοι αναλυτές. Θα στερηθεί το ΝΑΤΟ το στρατηγείο που έχει στην Κωνσταντινούπολη, το οποίο είναι διακλαδικό, στρατός ξηράς, ναυτικό και αεροπορία και διοικεί 30.000 άνδρες στην Κωνσταντινούπολη. Θα στερηθεί το ΝΑΤΟ, αν αποχωρήσει, επαναλαμβάνω, από την Ατλαντική Συμμαχία η Τουρκία, το χερσαίο αρχηγείο, στρατηγείο στη Σμύρνη, που διοικεί 300.000 άνδρες. Θα στερηθεί τη βάση θέμα. Του Ιτσιρλίκ. Δεν νομίζω να έχει τεθεί τέτοιο θέμα. Αυτός είναι ο εκβιασμός όμως του Ερντογάν. Του λέει μη μας πιέζετε, τους λέει, διότι εγώ μπορεί και να φύγω. Μάλιστα. Επιπλέον, αν δεν φύγει, μπορεί να κάνει μια μερική αναστολή λειτουργιών αμερικανικών βάσεων και ειδικό ραντάρ. Αυτό το έκαναν οι Τούρκοι, οι Κεμαλιστές, το 1975, όταν επευλήθη από το Αμερικανικό Κογκρέσο το εμπάρκο όπλων. Άρα λες εσύ ότι έχει μια σειρά κινήσεων για να πιέσει τις Ηνωμένες Πολιτείες στο παζάρι που θέλει να κάνει το επόμενο διάστημα για να πετύχει τους στόχους του. Λοιπόν,
Θα τα δούμε όλα αυτά, θα τα βλέπουμε και στη συνέχεια, γιατί είναι μόλις η αρχή. Το εκλογικό αποτέλεσμα αναλύουμε αυτή την ώρα. Κώστα Μαρδά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση που είχαμε. Καλό βράδυ. Πάμε να προχωρήσουμε, κυρίες και κύριοι, με νέα κατρακύλα της τουρκικής λύρας. Υποδέχθηκαν οι αγορές στην επανακλογή Ερντογκάν, ο οποίος υπόσχεται επαναφορά στον δρόμο της ευημερίας. Η οικονομία της χώρας βρίσκεται σε μία από τις χειρότερες φάσεις της. Διεθνείς οίκοι προειδοποιούν ότι τα δύσκολα είναι μπροστά αν δεν αλλάξει η πολιτική Ερντογκάν. Και αναλυτές θεωρούν ζήτημα χρόνου την επαναφορά του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις μετά την νίκη Ερντογκάν, μίλησε ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ξεκαθαρίζοντας τις κόκκινες γραμμές της Αθήνας. Επιστροφή σε μέρες ανάπτυξης για την τουρκική οικονομία υπόσχεται ο Ερντογάν. Yaparsak, yine biz yaparız. Evet, şu anda faiz 8,5'a indirildi. Ve enflasyon da göreceksiniz. O da inecek. Δείχνοντας ότι θα συνεχίσει στην ίδια οικονομική πολιτική, κάνει με την νίκη του την λίρα να σημειώνει και νέα κατρακύλα και τους αναλυτές απεσιόδοξους. A pretty pessimistic outlook on the Turkish lira as a result of Erdogan retaining office after the election. Σύμφωνα με την JP Morgan, αν συνεχιστεί η ανορθόδοξη οικονομική πολιτική του Ερντογάν, η Τουρκία θα χρειάζεται 30 λίρες για να αγοράσει ένα δολάριο. The Turkish currency lira has hit a record low of 20 against the US dollar. It has weakened 6.4% so far this year. Türkiye'de şu an fiilen döviz yok. Yani bankada döviz olanlar yarın öbür gün, bugün ya çekmeye gittiklerinde günlerini görüyorlar zaten. Πολλοί αναλυτές θεωρούν ζήτημα χρόνου την επιστροφή του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στην Τουρκία. Monies cannot easily be taken out of the country. There are capital controls. There are other controls within the country to keep money within the boundaries. Μιλώντας στο Μέγκα για τα ελληνοτουρκικά τώρα, ο Κυριάκος Μητσοτάκης ξεκαθάρισε ότι θα επιδιώξει συνάντηση με τον Τούρκο Πρόεδρο για την οριοθέτηση και μόνο των θαλασσίων ζωνών. Διώξω πάλι μια συνάντηση με τον πρόεδρο Ερντογάν. Πάντα πιστεύω ότι πρέπει να συζητούμε και όταν διαφωνούμε πρέπει να συζητούμε και να συμφωνούμε τουλάχιστον και σε αυτά που διαφωνούμε. Αλλά και όταν διαφωνούμε δεν σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε στα πρόθυρα ενός θερμού επεισοδίου. Έχουμε μία βασική διαφορά και αυτή είναι η οριοθέτηση των θαλασσίων ζωνών, δηλαδή ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδας στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Άλλα θέματα στρατικοποίησης, αποστρατικοποίησης, πόσο μάλλον θέματα κυριαρχίας, απλά δεν πρόκειται να συζητηθούν ποτέ. Μετά από μήνες ηρεμίας που προηγήθηκαν στα ελληνοτουρκικά, από τους σεισμούς μέχρι και τις τουρκικές εκλογές, πολλοί θεωρούν ότι ο Ερντογάν θα ξεκινήσει να θέτει και πάλι όλες τις διεκδικήσεις του στο τραπέζι. Το δε αμερικανικό μπλόκο στα F-16 θα παραμείνει, όπως εκτιμούν παράγοντες στην Ουάσιγκτον και από την ελληνική ομογένεια. Ο καθηγητής Διεθνών Σχέσεων στο Πάντιο Πανεπιστήμιο της Αθήνας είναι μαζί μας απόψε και τον ευχαριστούμε γι' αυτό. Κύριος Δημήτρης Κερίδης, καλησπέρα σας. Δεν αναφέρω την πολιτική ιδιότητα, κύριε Κερίδη, κύριε καθηγητά, καλέ μας φίλε, διότι ορκιστήκατε, διελήθη η Βουλή, έτσι. Τώρα έχουμε μια νέα... Χάθηκε η ιδιότητα εντός 24 ώρων, υποψήφιος λοιπόν, ξανά. Ακριβώς. Το αποτέλεσμα στην Τουρκία ήταν τεράστιο, ήταν αναμφισβήτητο. Μου έκανε εντύπωση, και όχι μόνο σε μένα, σε όλους τους αναλυτές, ότι δεν τόλμησε κανείς να αμφισβητήσει την κυριαρχία του Ερντογκάν, ούτε μίλησε κανείς για ανοθεία ή οτιδήποτε. Και τώρα η επόμενη μέρα έχει ενδιαφέρον και σε δύο επίπεδα. Ποια είναι η επόμενη μέρα για την Τουρκία με τα δεδομένα της οικονομίας της, γιατί από αυτό θα κριθεί εν πολλής, χωρίς να αλλάζει η τουρκική αναθεωρητική πολιτική και το πώς θα λειτουργεί απέναντι στην Ελλάδα. Διότι ως γνωστόν, εσείς μας το έχετε μάθει καθηγητές, όταν η Τουρκία αντιμετωπίζει σοβαρά προβλήματα, κάνει εξαγωγή κρίσεων. Λοιπόν, καταρχάς να πούμε ότι οι εκλογές στην Τουρκία δεν ήταν δίκαιες σύμφωνα με τα διεθνή στάνταρ. Διότι ο Ερντογάν ελέγχει απόλυτα όχι μόνο τον κρατικό μηχανισμό, τα μέσα ενημέρωσης. Είναι ειδικού τύπου δημοκρατία όμως, κύριε Κερίδη, η Τουρκία. Όμως αυτό δεν σημαίνει ότι είχαμε νοθεία. Mm-hmm. Δεν χρειάστηκε, εν πάση περιπτώσει, να καταφύγει το καθεστώς σε νοθεία. Και γι' αυτό και η αντιπολίτευση αναγνώρισε αμέσως το αποτέλεσμα και δεν υπάρχει αμφισβήτηση. Άρα δεν ήταν δίκαιες, αλλά ήταν ελεύθερες λίγο πολύ. Έχει σημασία αυτές οι διαβαθμίσεις για να ξέρουμε τι είδους γείτονα έχουμε απέναντι. Από εκεί και πέρα, η πρώτη και μεγαλύτερη πρόκληση που έχει να αντιμετωπίσει προφανώς η καυτή πατάτα είναι η οικονομία, η οποία δεν πάει καλά εδώ και μήνες. Έχει ξοδέψει πάρα πολλά χρήματα για να, αν θέλετε, εξαγοράσει τις ψήφους. Έχει χαρίσει συντάξεις, έχει αυξήσει μισθούς,
έχει μοιράσει επιδόματα, έχει δώσει δωρεάν φυσικό αέριο, έχει δώσει 10 GB στους νέους της Τουρκίας. Έχει κάνει μια σειρά από πράγματα προετοιμάζοντας τις εκλογές. Και έχει τάξει και σπίτια άμεσα στους κατεστραμμένους από τους σεισμούς ανθρώπους, έτσι, που έχουν ξεσπιτωθεί. Άρα υπάρχει μια συνεχής διαρροή κεφαλαίου, έχουμε τη συνεχή υποτίμηση της λίρας. Είναι ένα ζήτημα. Η προσφυγή στο Δουνουτού δεν είναι εύκολη υπόθεση. Να θυμίσω ότι το Δουνουτού ελέγχεται απολύτως από την Αμερική και τους Ευρωπαίους. Έχουν την πλειοψηφία των ψήφων στο Διοικητικό Συμβούλιο του Δουνουτού. Δεν αποφασίζεται ποτέ τίποτα στο Δουνουτού χωρίς τη συνένεση της Ουάσινγκτον. Άρα η Αμερική περιμένει, να πούμε, να έρθει ο Ερντογάν να ζητήσει. Πάντως ο Ερντογάν με αυτή την ίση μεγαλείου που διαθέτει το τελευταίο διάστημα και ειδικά μετά τις εκλογές, θα είναι πολύ δύσκολο να ταπεινωθεί και να συρθεί να ζητήσει σωστά, τη βοήθεια κοιτάξτε, του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Ο Ερντογάν αντέστρεψε το περίφημο ρητό της εποχής Κλίντον. Θυμάστε ο Κλίντον το 1992 με τον Καρβάιλ. Βγήκε «It's the economy stupid», είναι η οικονομία ηλίθια, ότι τα πάντα κρίνονται από την οικονομία. Αυτός απέδειξε ότι τελικά μπορεί και δεν είναι τα πάντα η οικονομία. Πήγε τη συζήτηση αλλού, στα εθνικιστικά, στα ταυτωτικά. Είπε ότι εγώ είμαι της οικογένειας, ο άλλος είναι με τους ομοφυλόφιλους και τον σατανά. Εγώ είμαι με το τουρκικό έθνος, ο άλλος είναι με τους τρομοκράτες, τους Κούρδους. Εγώ είμαι σε όλα τα ζητήματα. Και τους είπε και ένα τραγούδι. Και τους είπε και ένα τραγούδι. Το τραγούδι έχει και αυτό τη σημασία του. Σωστά. Μην το υποτιμάμε. Δεν το υποτιμούμε. Διότι δίπλα στα εμβατήρια τα εθνικιστικά, αυτό το τραγούδι, το ερωτικό, εκφράζει. Σας αγαπώ πολύ. Σας αγαπώ ο πατερούλης του τουρκικού λαού, ο νέος Κεμάλ. Γιατί το bye bye Κεμάλ το προσέξατε που έλεγε. Ναι, έτσι, δεν ήταν για τον Κιλιτζάρογλου, ήταν και για τον ήταν παλιό. Ο αιώνας της Τουρκίας που σηματοδοτεί τον και τον αιώνα της αλλαγής. Ναι, ναι. Η νέα Τουρκία. Έχουμε μια νέα Τουρκία, δεν υπάρχει αμφιβολία. Η οποία έχει χτιστεί σε αυτή την ερωτική σχέση που έχει αποκτήσει με ένα μεγάλο κομμάτι του τουρκικού λαού, κυρίως τους μη προνομιούχους της ενδοχώρας, του εσωτερικού της Μικράς Ασίας, των μη προνομιούχων απέναντι σε ένα κεμαλικό κατεστημένο που τους είχε στο περιθώριο για 70-80 χρόνια και δεν έχει κάνει την αυτοκριτική του. Οι κεμαλιστές δεν έχουν κάνει αυτοκριτική, γι' αυτό και παραμένουν στην μειοψηφία, δεν έχουν ανανεωθεί στο βαθμό που έπρεπε. Και εγώ που έχω υποφέρει μαζί σας, που ήμουν ένα παιδί του δρόμου, γιατί αυτό ήταν ο Ερντογάν, δεν ήταν ο Σαλονάτος, μην το ξεχνάμε αυτό, ξεκίνησε από τους δρόμους της Κωνσταντινούπολης να μικροπολιτής, να πούμε, και ποδοσφαιριστής, ανέβηκε εν τέλει, φυλακίστηκε από τους κεμαλιστές, έχει πληρώσει διόδια για να φτάσει στο Προεδρικό Μέγαρο και καταλαβαίνει τον πόνο τους. Δηλαδή είναι ένα πολύ ενδιαφέρον μείγμα το τραγούδι. Από τη μια το εμβατήριο, η μεγάλη Τουρκία, ο τουρκικός αιώνας, ο 21ος αιώνας, και από την άλλη ο σεφτάς, ο πόνος του απλού Τούρκου πολίτη απέναντι σε ένα κατεστημένο. Ο ίδιος βεβαίως έχει γίνει κατεστημένο, έχει γίνει και πολύ πλούσιος, αυτός και η οικογένειά του και όλοι οι γύρω, αλλά συνεχίζει να εκφράζεται ως ο αδικημένος, να πούμε, αυτό το αφήγημα με το οποίο ήρθε στην εξουσία. Τώρα, με αυτά τα δεδομένα, άκουσα τον Πρωθυπουργό στη συνέντευξη που παραχώρησε. Να λέει ότι ένα θέμα έχουμε με την Τουρκία, αυτό, ό,τι άλλο και αν θέτει, απλώς δεν θα γίνει διάλογος. Πλην όμως η Τουρκία ανοίγει συνέχεια τη βεντάλια των διεκδικήσεων, προσθέτει συνεχώς θέματα και αυξάνει την επιθετική ρητορική, όχι το τελευταίο διάστημα, διότι μετά τους σεισμούς και την αλληλεγγύη έπεσαν οι τόνοι. Ήταν πολύ ανακουφιστικό ότι το τελευταίο διάστημα δεν είχαμε μπαράζ παραβιάσεων και έτσι παρενοχλήσεων. Όμως η ρητορική των στελεχών του Ερντογάν συνεχίστηκε με την ίδια ένταση να υπενθυμίζει και τα θέματα της αποστρατικοποίησης των νησιών και τα θέματα της συνεκμετάλλευσης του Αιγαίου και οτιδήποτε άλλο ενοχλεί την ελληνική πλευρά. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Κοιτάξτε, εμείς θέλουμε να πιστεύουμε ότι υπάρχει μια ευκαιρία για ένα restart, για μια επανεκκίνηση των ελληνοτουρκικών σχέσεων που πέρασαν πάρα πολλά, ιδίως στην περίοδο 18-22, να πούμε. Από τη γεώτρηση στην Κυπριακή ΑΟΣ το 18, στο Τουρκο-Λιβικό το 19, στο Ούρους Ρέις το 20, στην κατάθεση της επιστολής στον ΟΗΕ που αμφισβητεί την κυριαρχία των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου, είχαμε μια διαρκή κλιμάκωση, μια πάρα πολύ κακή τετραετία. Εμείς θέλουμε να πιστεύουμε ότι με την εκλογή των δύο κυβερνήσεων, επανεκλογή θέλω να πιστεύω και για την Ελλάδα, αμέσως μετά μπορεί να ανοίξει ένας δρόμος χαμηλώματος της έντασης και διαλόγου.
με μια επαφή καταρχάς στο πλαίσιο της Συνόδου Κορυφής του ΝΑΤΟ που έχουμε μπροστά μας 10-11 Ιουλίου. Εμείς στείνουμε χείρα φιλίας και καλής γειτονίας στην Τουρκία και πάντοτε θα το κάνουμε αυτό, πάντοτε το θέλουμε, το επιδιώκουμε, στη βάση βεβαίως του διεθνούς δικαίου. Δεν έχουμε τίποτα να φοβηθούμε από τη συζήτηση. Συζητάμε, ξέρετε, με αυτούς που διαφωνούμε, δεν συζητάμε με αυτούς που συμφωνούμε. Προφανώς. Όμως για να μπούμε λίγο στα λίγο πιο βαθιά, που τα ακούω και από άλλους αναλυτές, κύριε Κερίδη, στην προηγούμενη φάση της διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, ακούσαμε από όλους εσάς τα στελέχη της κυβερνώσεως παράταξης και από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό να λέει ότι θωρακίσαμε την άμυνα της χώρας, συνάψαμε αμυντικές συμφωνίες με μια σειρά κρατών που μας έχουν ήδη βγει εξαιρετικά υποφελείς και έχουμε δημιουργήσει ένα πλέγμα προστασίας της χώρας και είμαστε έτοιμοι, θωρακισμένοι, να αντιμετωπίσουμε με επί τη βάση των κανόνων του διεθνούς δικαίου τον τουρκικό επεκτατισμό ή αναθεωρητισμό, όπως θέλετε πέστε το. Ο Τούρκος δεν κάνει πίσω και υπάρχουν από την Ελλάδα κόκκινες γραμμές. Υπάρχει πρόθεση από την ελληνική πλευρά να υπογραμμίσει ότι αυτές οι κόκκινες γραμμές είναι απαραβίαστες και να το καταστήσει σαφές. Γιατί εγώ καταλαβαίνω ότι συζητάτε και στη διπλωματία πρέπει οι λαοί να συζητούν για αυτά που διαφωνούν. Όμως ο Τούρκος δεν είναι μόνο λόγο, είναι και έργο. Λοιπόν, ακούστε, προκλητικός. Η ελληνική στρατηγική είναι απολύτως ξεκάθαρη. Οι κόκκινες γραμμές είναι υπερκόκκινες. Και για να σας το πω τελείως απλά και κατανοητά, εάν διανοηθεί η απέναντι πλευρά ένα νέο επεισόδιο τύπου ημίων, δεν θα υπάρξει καμία χρονοτριβή. Και πρέπει να είναι τελείως σαφές αυτό και προς τον διεθνή παράγοντα, ότι εδώ θα γίνει κούγκι εκεί, προκειμένου και εκείνος να πιέζει και να αποτρέπει και να στέλνει το μήνυμα. Είναι απολύτως ενταγμένο μέσα στη λογική της ειρήνης και της σταθερότητας, διότι κανείς δεν εκτιμά από ένα σημείο και μετά τον loser, λοιπόν τον χαμένο. Αυτό είναι απολύτως ξεκαθαρισμένο. Όχι, χαίρομαι που το λέτε χωρίς περιστροφές. Καμία περιστροφή. Έχουμε συγκεκριμένες μετατοπίσεις. Το γεγονός ότι η Γαλλία έδωσε ρήτρα αμοιβαία συνδρομή στην Ελλάδα, κάτι που το διεκδικούσαμε επί δεκαετίες και έγινε τώρα, είναι μια επιτυχία. Το γεγονός ότι η Αμερική, προσέξτε το, εδώ και 4 χρόνια δεν έχει πουλήσει μία βίδα στους Τούρκους και αδειάζει το Ιντσιρλίκ και γεμίζει την Αλεξανδρούπολη, επενδύει στη Σούδα, κάνει μια σειρά από πράγματα και έρχεται τώρα το επόμενο βήμα με το μεγάλο πακέτο που περιλαμβάνει και τα F-35 με χρηματοδότηση πάρα πολύ ευνοϊκή από μεριάς Αμερικής. Όλα αυτά σηματοδοτούν μετατόπιση. Προφανώς. Δεν είμαστε στην παλιά πολιτική. Κάτι κινείται. Των ίσων αποστάσεων. Έτσι. Ίσων αποστάσεων οι οποίες ευνοούσαν την Τουρκία. Διότι, κακά τα ψέματα, σε αυτή την τριγωνική σχέση η Τουρκία είχε το προβάδισμα. Πάντως, σε επίπεδο δημοσίων τοποθετήσεων, ο αμερικανικός παράγοντας, κάθε φορά που τα πράγματα είναι δύσκολα εξαιτίας μιας ακόμη πρόκλησης των Τούρκων, μας λέει βρείτε τα. Κοιτάξτε, και ότι ενισχύουμε και στην κατεύθυνση τις δύο χώρες στο να τα συζητήσουν και να τα βρουν. Κοιτάξτε, μας το λένε αυτό. Αυτό είναι εις αποστασιακισμός, έτσι. Το State Department έχει ένα συγκεκριμένο πρωτόκολλο, αν ακόμα και αυτό έχει μετατοπιστεί. Αλλά σίγουρα το Κογκρέσο και οι δηλώσεις του Μενέντες, του Προέδρου της Επιτροπής Εξωτερικών, ήταν δρυμύτατες. Μακάρι να είχαμε και Ευρωπαίους. Mm-hmm. Εγώ, για να είμαι απολύτως ειλικρινής, μακάρι να είχαμε και Ευρωπαίους που είναι εταίροι μας να κάνουν έτσι τέτοιου τύπου δηλώσεις. Στα όρια του σοκαριστικού, ξέρετε, η Τουρκία το να μην μπορεί να αναβαθμίσει τα F-16, για να το καταλάβουμε, το 90% του αεροπορικού στόλου της Τουρκίας είναι F-16. Mm-hmm. Χωρίς αναβαθμισμένα F-16 τα έχει καθυλωμένα στην τεχνολογία της δεκαετίας του 80 και του 90. Δεν μπορεί να παίξει ρόλο, όχι κυριαρχικό, ούτε καν μεσαίας δύναμης στην Ανατολική Μεσόγειο χωρίς την αναβάθμιση. Αυτό μέχρι πριν από μερικά χρόνια ήταν αδιανόητο. Αυτό που γίνεται σήμερα δείχνει και την επιδείνωση της σχέσης με την Αμερική, αλλά και το πώς η Αμερική φεύγει από αυτόν τον εφησυχασμό, αν θέλετε. Καταρχάς δίνει και τα F-35, εδώ μιλάμε για το υπερόπλο, έτσι δεν είναι. Άρα γίνονται πράγματα και πρέπει να συνεχίσουμε να γίνονται πράγματα. Προφανώς θέλουμε την καλύτερη σχέση. Η Τουρκία δεν θα φύγει ποτέ. Θα είναι εκεί. Είναι 85 εκατομμύρια. Έχουμε αντίληψη και της γεωγραφίας και της ιστορίας και της δημογραφίας και όλων των παραγόντων. Δεν θέλουμε
Θέλουμε την καλύτερη δυνατή σχέση. Δεν θέλω εγώ να αφήσω περιθώρια. Ξέρετε, γιατί τα ελληνοτουρκικά γίνονται εύκολα αντικείμενο εκμετάλλευσης από διάφορους τυχοδιώκτες. Και εσείς είστε πολύ σοβαροί και τα παρακολουθείτε εδώ και πάρα πολλά χρόνια και το ξέρετε αυτό, πόσο εύκολα οι ίδιοι που τηλεπολούν διάφορα προϊόντα τηλεπολούν και εθνική ευαισθησία. Λοιπόν, εδώ χρειάζεται μια μεγάλη προσοχή. Από τη μια να πούμε. Καταρχάς για να πείθουμε και τους Αμερικάνους και τους Ευρωπαίους. Ναι. Έτσι δεν είναι. Διότι όλα αυτά μεταφράζονται και ακούγονται. Άρα, απολύτως ξεκάθαροι στις κόκκινες γραμμές μας. Ταυτόχρονα δουλεύουμε πολύ στις διεθνείς συμμαχίες μας. Αναβαθμίζουμε την στρατιωτική μας αποτροπή και έχουμε ακόμα πάρα πολύ δρόμο. Είμαστε ακόμα στην αρχή. Τρέξαμε πολύ γρήγορα αυτά τα 3 χρόνια. Απίστευτα γρήγορα για τα δεδομένα των στρατιωτικών εξοπλισμών. Ξέρετε, κάποτε παραγγέλναμε το 2000 και μας ερχόταν το 2020. Το γεγονός ότι ο Μητσοτάκης έκανε τη συμφωνία για τα Ραφάλ και μέσα σε 6 μήνες. Σχεδόν έτοιμο παράδοτα. Αυτό δεν γίνεται. Μια παρατήρηση, κύριε Κερίδη, και θέλω την άποψή σας. Μου έκανε εξαιρετικά θετική εντύπωση μετά την συνάντηση των αρχηγών των κομμάτων με την πρόεδρο της Δημοκρατίας στην επομένη των εκλογών και τον σχηματισμό της υπηρεσιακής κυβέρνησης, γιατί πιστεύω ότι υπήρξε κονσένσους, διαφορετικά θα το ξέραμε. Οι επιλογές που έγιναν σε κρίσιμα υπουργεία, όπως αυτό το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και το Υπουργείο Εξωτερικών. Και υποψιάζομαι, αλλά αυτές οι επιλογές έγιναν και με το μάτι στραμμένο στις εξελίξεις στην Τουρκία. Υπάρχει κάποιος ο οποίος να ανησυχεί ή να θεωρεί ότι το εναπομείναν διάστημα μέχρι τις εκλογές της 25ης Ιουνίου μπορεί να το εκμεταλλευτεί πολιτικά ο Ερντογκάν, ναι, ο οποίος θα έχει κυβέρνηση και εμείς δεν θα έχουμε. Καταρχάς, δεν θα έχουμε εννοώ πολιτικά εκλεγμένη κυβέρνηση. Έχουμε υπηρεσιακή κυβέρνηση. Μια χαρά είναι οι άνθρωποι, εξαιρετικοί όλοι. Θέλω να γίνω αυστηρός, αλλά επειδή το ερώτημα το θέτει, η αλήθεια είναι ότι πάμε σε δεύτερες εκλογές, ενώ έπρεπε να είχαμε τελειώσει με τις πρώτες, αν είχαμε την ενισχυμένη αναλογική, όπως ήταν το πάγιο σύστημα. Αυτή την ώρα η Τουρκία έχει κυβέρνηση και ισχυρότατη κυβέρνηση. Εμείς την ψάχνουμε μέχρι τις 25 Ιουνίου. Είναι και αυτό μια κληρονομιά αυτής της, πώς να το πούμε, αυτού του τυχοδιοκτικού, κατά τη γνώμη μου πάντοτε, χειρισμού που έγινε με την απλή αναλογική. Ενδεχομένως είχε και ένα όφελος η απλή αναλογική, δεν το έχουμε πει ποτέ, αλλά τώρα σκεπτόμενος το αποτέλεσμα, διότι λειτουργήσε απολύτως αποκαλυπτικά και αν θέλετε αποσυσπηρωτικά για τον ΣΥΡΙΖΑ και την παθογένεια την οποία, κατά τη γνώμη μου πάντοτε. Όχι, ανέδειξε, αν θέλετε την άποψή μου, κοιτάξτε στις εκλογές σας, μην είμαστε αφοριστικοί, πάντα υπάρχει ένας νικητής και ένας χαμένος. Όμως εδώ, αν θέλετε, κατά την άποψή μου, κατερρύφθη ο μύθος εκείνων που έλεγαν ότι δεν θέλουμε να αποκτήσουμε ποτέ κουλτούρα συνεργασιών. Μα οι συνεργασίες δεν πέφτουν από τον ουρανό. Ναι. Προετοιμάζονται. Προφανώς. Λειτουργούν διαφορετικές λογικές και διαφορετικές επιλογές. Μας λέγανε οι υπερασπιστές της απλής αναλογικής ότι η ενισχυμένη εκβιάζει την ψήφο. Όχι μόνο αν ισοκατανέμει τις έδρες, αλλά άνθρωποι που δεν θα ψήφιζαν Νέα Δημοκρατία την ψηφίζουν λόγω του μπόνους. Τα δύο μεγάλα κόμματα, οι δύο μονομάχοι. Ήρθε η απλή αναλογική και η Νέα Δημοκρατία πήρε υψηλότερο ποσοστό από ό,τι από την ενισχυμένη, με αδόλευτο και καθαρό δημοκρατικό και δημοκρατικό σύστημα και την απλούστερη, ανώθευτη, απλή αναλογική, έτσι δεν είναι. Λοιπόν, απεδείχθη ότι αν κάποιος εκβιάζονταν, ήτανε στο ΣΥΡΙΖΑ. Ότι του ΣΥΡΙΖΑ τα ποσοστά δεν ήταν τα πραγματικά με την ενισχυμένη και ήρθε η απλή και τα ξεφούσκωσε και τα έφερε στο σωστό τους μέγεθος. Η Νέα Δημοκρατία και το 19 και ακόμα περισσότερο το 23 τώρα με την απλή αναλογική πήρε τα υψηλά ποσοστά. Μιας και μπήκαμε στα πολιτικά, απαντήστε μου για το φόβο για τον Τούρκο για να πούμε και το πολιτικό. Δεν ανησυχώ. Πιστεύω ότι η Τουρκία για ένα διάστημα θα... Τα ελληνοτουρκικά είναι μέρος της ευρύτερης διαπραγματεύσης που έχει με τη Δύση. Και κατά συνέπεια η Τουρκία για ένα διάστημα θα επιχειρήσει ο Ερντογάν να βρει κάποια πατήματα με τους δυτικούς, κυρίως τους Αμερικανούς, και για λόγους οικονομικούς και για λόγους γεωστρατηγικούς. Σας είπα ότι χωρίς τα F-16 δεν πάει πουθενά όλη αυτή η ρητορία της μεγάλης Τουρκίας. Θα επιχειρήσει. Έτσι. Δεν νομίζω ότι θα τα καταφέρει. Θα υπάρξει τώρα για ένα εξάμηνο, ένας μήνας του μέλητος, σε πάση περιπτώσει, και από τους μεν και από τους δε. Κατά συνέπεια στις 25 Ιουνίου έχουμε 3 εβδομάδες, 4. Εν πάση περιπτώσει, αυτή τη
αχρίαστης αβεβαιότητας. Θα κυλήσει ο χρόνος χωρίς κινδύνους, λέτε. Τώρα, μια και μπήκαμε στο πολιτικό, το νέο αφήγημα για το οποίο κατηγορείστε είναι ότι θέλετε να τα πάρετε όλα, θέλετε να έχετε παντοδυναμία, πρέπει ο λαός να σας κόψει αυτό το νήστρο και δεν είναι και λίγοι αυτοί από συγκεκριμένη ιδεολογική προέλευση που κατηγορούν τον Κυριάκο Μητσοτάκη ότι έχει πρόθεση πολιτικά να ερντογκανίσει. Ναι, εγώ... Τι απαντάτε σε αυτή την κατηγορία? Εγώ θέλω να ρωτήσω την αντιπολίτευση, η οποία θεωρεί ότι αν πάρουμε ένα υψηλό ποσοστό είναι αντιδημοκρατικό, μπορεί να θίξει τη δημοκρατία, το κράτος δικαίου. Πού τοποθετεί τον πύχη ακριβώς? Δηλαδή, ποιο είναι το ποσοστό το οποίο επιτρέπεται να πάρει η Νέα Δημοκρατία? Διότι εδώ μας έχουν πει. Και είναι απόφαση λαϊκή, έτσι. Λαϊκή απολύτως. Και δείχνει ακριβώς την περιφρόνηση προς τη λαϊκή βούληση. Θέλω προφανώς να ρωτήσω τον Νίκο Ανδρουλάκη, ο οποίος μας είπε ότι αν έχουμε 148 ή 149 έδρες, δεν πρόκειται να συνεργαστεί. Άρα, το 148-149 οδηγεί στην ακυβερνησία, το 165 οδηγεί στον Ορμπάν και στον Ερντογάν. Ας μας προσδιορίσουν ποιο είναι το επιθυμητό εύρος, το ποσοστό το οποίο θέλουν να δουν τη Νέα Δημοκρατία. Διότι εδώ θα τρελαθούμε στο τέλος. Λοιπόν, έχουμε τους πτωχευμένους και ξέρετε, πτώχευσε ο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά πολύ φοβάμαι ότι δεν έχει ακόμα πτωχεύσει ο ΣΥΡΙΖΑΙΣΜΟΣ. Και ο ΣΥΡΙΖΑΙΣΜΟΣ βρίσκει μιμητές και εκτός ΣΥΡΙΖΑ. Διότι σε αυτό το στοιχείο που μόλις αναφέρετε, ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ συμπορεύονται. Και οι δύο μιλάνε με αυτές τις, ας το πω κομψά, υπερβολές. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν υπάρχει ούτε Ορμπάν, ούτε Ερντογάν, ούτε εύκολα στερεότυπα. Να θυμίσω ότι το 41% συγκρινόμενο με τα ιστορικά επίπεδα προ-κρίσης είναι χαμηλότερο. Ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, εσείς ξέρετε καλύτερα τα πολιτικά, είχε πάρει 53 και 42 στις δεύτερες. Ο Ανδρέας Παπανδρέου 48 και 46. Και θεωρείται και φυσιολογικό. Ο και κανένας δεν μιλούσε 47... για ολοκληρωτική ποτέ διάθεση. Ποτέ. Εξάλλου ήταν απόφαση της κάλπης. Ήταν βούληση του ελληνικού λαού, αλλά... εκμεφρασμένη δημοκρατικά. Αλλά εγώ επαναλαμβάνω, εάν αυτοί δεν θέλουν να... Καταρχάς, μας λένε ότι η Νέα Δημοκρατία και η αυτοδυναμία της δεν είναι απλώς η βέλτιστη λύση, όπως λέμε εμείς. Είναι η μόνη λύση. Διότι όταν σου λένε ότι και 148 να έχεις, εμείς δεν πρόκειται να συνεργαστούμε, στο τραπέζι αυτή τη στιγμή η πρόταση που έχει να κρίνει ο ελληνικός λαός είναι ή αυτοδύναμη η Νέα Δημοκρατία ή η ακυβερνησία. Δεν υπάρχει άλλη. Δεν μας έχει πει κάτι ο Νίκος Ανδρουλάκης ή ο Άλεξ Τσίπερας διαφορετικό. Λοιπόν. Αν λες ότι με τους 148 εγώ δεν θα συνεργαστώ και θα αποφύγω την ευθύνη και θέλω να είμαι κόμμα διαμαρτυρίας και προσεύχομαι να πάρει αυτοδυναμία ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Περί αυτού δεν πρόκειται. Και το βλέπετε αυτό στην ανακούφιση των εκπροσώπων του ΠΑΣΟΚ. Έχουμε μια ανακούφιση εδώ ότι δεν χρειάστηκε να μπουν στο δίλημα. Τι τον θέλουν τον Κυριάκο, στο 151, τόσο όσο, ώστε να εξαρτάται από ποιους? Από τα συμφέροντα τα επιχειρηματικά, από τα συμφέροντα τα μηντιακά. Εγώ δεν θα μπω σε καμία συνωμοσιολογία, αλλά είναι προφανές ότι ένας αδύναμος Κυριάκος Μητσοτάκης, τον 151, γιατί τα έχουμε ζήσει κι αυτά. Και αυτά τα ζήσαμε. Με τον Κωνσταντίνο Μητσοτάκη, θυμάστε την τριετία και που κατέληξε και εν ολίγης δεν ολοκλήρωσε τις μεταρρυθμίσεις και εξαιτίας αυτών σε ένα βαθμό φτάσαμε στη χρεοκοπία. Ή με τον Κώστα Καραμαλή της δεύτερης θητείας, τον 152, όταν παρακαλούσε τον Τατούλη και τον Μανώλη, εγώ τα λέμε όλα εδώ, να προχωρήσει με μια μικρή αύξηση τότε του ΦΠΑ το καλοκαίρι του 8, θυμάστε, ο Γιώργος Αλογοσκούφης. Αυτά θέλουν να ξαναζήσουμε. Άρα. Να μην περιφρονούν τη λαϊκή βούληση, να σεβόμαστε όλη την ψήφο του ελληνικού λαού. Και να την αφήσουμε να εκφραστεί ελευθέρως. Και θα πάω και ένα βήμα παραπέρα. Η ισχυρή εντολή, κυρία Κλήτου, δεν είναι λευκή επιταγή. Η ισχυρή εντολή μας κάνει ακόμα πιο υπεύθυνους. Για τα λάθη και τις παραλήψεις μας, για τα λάθη και τις όποιες παραλήψεις μας, ο ελληνικός λαός δίνει πλέον ένα ονοματεμπώνυμο. Νέα Δημοκρατία και Κυριάκος Μητσοτάκης. Εδώ, μετά από μια τέτοια εντολή, δεν θα χωράει ούτε η Οθωμανική κληρονομιά, ούτε το βαθύ κράτος, ούτε για μας είναι η αυξημένη ευθύνη. Μάλιστα. Και όχι η λευκή επιταγή που θέλουν να μας προσάψουν οι αντίπαλοι. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας απόψε. Και μας είπατε πολλά και κατατοπιστικά για το τι πρέπει να περιμένουμε από τη γειτονική χώρα και κυρίως για το πώς θα πορευτείτε μέχρι την κάλπη της 25ης Ιουνίου. Καλή δύναμη στο νέο προεκλογικό αγώνα.
Καλό σας βράδυ. Πάμε να προχωρήσουμε, κυρίες και κύριοι. Θυροκολλήθηκε το προεδρικό διάταγμα που διαλύει τη λεγόμενη Βουλή των Δύο Ημερών, προκυρήσοντας εκλογές για τις 25 Ιουνίου. Από αύριο ξεκινά επίσημα η νέα προεκλογική περίοδος και τα κόμματα βρίσκονται σε θέση μάχης. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης κάλεσε τα γαλάζια στελέχη να φορέσουν στολή εργασίας με στόχο μια καθαρή αυτοδυναμία, ενώ ο Αλέξης Τσίπρας έστειλε μήνυμα επανεκκίνησης μιλώντας στη νέα εκλογική επιτροπή του ΣΥΡΙΖΑ, όπου ορίστηκε συντονιστής ο Διονύσης Τεμπονέρας. Διμέτωπη επίθεση σε Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ εξαπολύει ο Νίκος Ανδρουλάκης, με τους υπόλοιπους αρχηγούς να κινούνται σε εξίσου υψηλούς τόνους εν ώψη των εκλογών. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης είχε συνάντηση με τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας έπειτα από την ορκομοσία τους και τους κάλεσε να σηκώσουν τα μανίκια. Φαντάζομαι ότι προσέξατε τη σημειολογία ότι αφαιρέθηκαν ήδη τα κοστούμια και οι γραβάτες της ορκομοσίας και βάλαμε τη στολή εργασίας για τις εκλογές που έρχονται. Ξεκαθαρίζοντας ότι στόχος του είναι μια καθαρή αυτοδυναμία, σχολίασε στο Μέγκα ότι τα σενάρια συνεργασίας με το ΠΑΣΟΚ τα έκλεισε ήδη ο Νίκος Ανδρουλάκης. Δεν έκοψα εγώ τις γέφυρες με τον κ. Ανδρουλάκη. Ο κ. Ανδρουλάκης από την πρώτη στιγμή που εξελέγει πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, δεν ήθελε να έχει καμία επικοινωνία μαζί μου και καμία επικοινωνία με την Νέα Δημοκρατία. Είχε μια σαφή στρατηγική. Σήμερα επανεκκίνηση του ΣΥΡΙΖΑ έστειλε ο Αλέξης Τσίπρας κατά την πρώτη επίσημη συνεδρίαση της νέας εκλογικής επιτροπής του κόμματος, που αποτελείται από πρόσωπα που συνδυάζουν, όπως τονίζεται, πολιτική εμπειρία και τεχνοκρατική επάρκεια, αλλά και στελέχη της νέας γενιάς. Ο στόχος κοινός, να σηκώσει το βάρος της προώθησης των προγραμματικών θέσεων του ΣΥΡΙΖΑ, στέλνοντας ένα μήνυμα ανανέωσης και φρεσκάδας προς την κοινωνία, σύμφωνα με την Κουμουνδούρου. Ακούμε το μήνυμα των Ελλήνων πολιτών, λαμβάνουμε το μήνυμα και κάνουμε ό,τι μπορούμε προκειμένου να γίνουμε καλύτεροι. Να αλλάξουμε κινήσεις. Η απάντησή μας είναι μία, βάζουμε τον πήχη ψηλά και κινητοποιούμε κάθε ανθρώπινο πόρο προκειμένου να πετύχουμε το μεγάλο μας στόχο που είναι η ανατροπή των συσχετισμών της 21ης Μαΐου. Μπορούμε να έχουμε ένα καλύτερο αποτέλεσμα, μπορούμε να ανατρέψουμε αυτούς τους δυσμενείς συσχετισμούς. Σε κάθε περίπτωση όμως έχουμε χρέος, οφειλή ιστορική, να αποτρέψουμε την προοπτική, το ενδεχόμενο μιας παντοδυναμίας, μιας δεξιάς ανεξέλεκτης. Ο Νίκος Ανδρουλάκης βάζει στο στόχαστρο Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ εν ώψη των δεύτερων εκλογών. Κύριε Μητσοτάκη, τώρα ήρθαν τα δύσκολα. Τώρα θα αναμετρηθούμε όπως πρέπει. Η συντήρηση με την πρόοδο. Γιατί βρήκατε εδώ σε αυτό το κίνημα τον πραγματικό σας αντίπαλο και όχι τον γνήσιο χορηγό. Να μην χαθεί ούτε ψήφος από εκείνες τις 21ης Μαΐου, έθεσε ως αρχικό στόχο του ΚΚΕ ο Δημήτρης Κουτσούμπας. Το επόμενο θετικό βήμα είναι το ΚΚΕ να αχρηστέψει στην πράξη τον εκλογικό αυτό νόμο, να κρατήσει δηλαδή και τις 26 έδρες που μας έδωσε ο ελληνικός λαός στις προηγούμενες εκλογές και να τις αυξήσει. Και αυτό μπορεί να γίνει εάν δεν χαθεί ούτε μία ψήφος από τις 427.000 που μας ψήφισαν. Ο Κυριάκος Βελόπουλος άσκησε κριτική στον Κυριάκο Μητσοτάκη για όσα είπε για την οικονομία στη συνέντευξή του. Δεν μας είπε τίποτα για το αναμφισβήτητο γεγονός ότι τα κοράκια παίρνουν τα σπίτια των Ελλήνων και το χειρότερο απ' όλα ήθελε ο ίδιος να αποδείξει ότι το άσπρο είναι μαύρο. Δυστυχώς για αυτόν θα το μαυρίσουν στις εκλογές τις επερχόμενες οι πολίτες. Αισιοδοξία για την πορεία της πλεύσης ελευθερίας εκφράζει η Ζωή Κωνσταντοπούλου. Δεν κοιτάμε ούτε δεξιά ούτε αριστερά, κοιτάμε μπροστά. Θα πει ότι κοιτάμε πραγματικά την κοινωνία στα μάτια. Προσκαλούμε τους πολίτες από όλο το κοινωνικό φάσμα. Δεν τους διαχωρίζουμε σε αριστερούς και δεξιούς. Η προεκλογική μάχη μπαίνει σε μια νέα φάση εν ώψη των εκλογών του Ιουνίου για όλες τις πολιτικές παρατάξεις. Βαριά ήττα υπέστη το Σοσιαλιστικό Κόμμα της Ισπανίας στις περιφερειακές εκλογές, υποχρεώνοντας τον Πέδρο Σάντσεθ να πάει σε εκλογές τον Ιούλιο για να μην γίνουν ακόμη χειρότερα τα πράγματα. Στο Συντηρητικό Λαϊκό Κόμμα τρίβουν τα χέρια τους από ικανοποίηση και ετοιμάζονται να κερδίσουν τις εκλογές και να συγκυβερνήσουν με την ακροδεξιά. Ήταν μια δραματική νύχτα για τους Ισπανούς σοσιαλιστές του Πέδρο Σάντσεθ, που υπέστησαν βαριά ήττα στις τοπικές εκλογές, με το Συντηρητικό Λαϊκό Κόμμα να κερδίζει μια σειρά από σημαντικές δημαρχίες και περιφέρειες. Μετά το φιάσκο για τους σοσιαλιστές, ο Σάντσεθ στείνει κάλπες σε εθνικό επίπεδο στις 23 Ιουλίου, θέτοντας το δίλημα της κινητοποίησης των προοδευτικών δυνάμεων για να αποτραπεί η ανάληψη της εξουσίας από το Λαϊκό Κόμμα σε συνεργασία
με τους ακροδεξιούς του Vox. Η Γενική Γραμματεία του Λαϊκού Κόμματος Κουκαμάρα περιέγραψε τα αποτελέσματα ως ένα γαλάζιο κύμα σε όλη τη χώρα. Το Λαϊκό Κόμμα κατάφερε να κερδίσει τις εντυπώσεις, εποφελούμενο από την σημαντική μείωση της δύναμης του κεντροδεξιού κόμματος Ciudadanos, το οποίο πλέον αντιμετωπίζει το φάσμα της εξαφάνισης από τον εκλογικό χάρτη. Το Λαϊκό Κόμμα πήρε 750.000 περισσότερες ψήφους από το Σοσιαλιστικό Κόμμα, ενώ οι ακροδεξιοί διπλασίασαν τις ψήφους τους σε σχέση με τις περιφερειακές εκλογές του 2019 και πλέον εκπροσωπούνται σε όλα τα περιφερειακά κοινοβούλια. Οι αριστεροί Podemos υπέστησαν σημαντικές απώλειες, χάνοντας μεταξύ άλλων και τους 10 αντιπροσώπους τους στο περιφερειακό κοινοβούλιο της Μαδρίτης. Μετά από αυτό το φιάσκο για τους σοσιαλιστές, ο Σάντσεθ είχε να διαλέξει ανάμεσα σε ευρύ ανασχηματισμό της κυβέρνησης για να πάει σε εκλογές στο τέλος του χρόνου, αλλά πήρε το ρίσκο για επίσπευση των εκλογών με το δίλημα να αναδειχτεί κυβέρνηση συνεργασίας με προοδευτικό πρόσημο ή να ολοκληρωθεί η δεξιά στροφή, οπότε και θα συγκυβερνήσουν οι συντηρητικοί με τους ακροδεξιούς. Με προβλήματα ξεκίνησε σήμερα η διαδικασία των ενδοσχολικών εξετάσεων στα 1.900 λύκεια της χώρας λόγω τεχνικού προβλήματος στην ηλεκτρονική πλατφόρμα της Τράπεζας Θεμάτων. Για κατάρρευση του περίφημου επιτελικού κράτους της Νέας Δημοκρατίας κατηγορεί την κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ. Με προβλήματα ξεκίνησε η διαδικασία των ενδοσχολικών εξετάσεων σε όλα τα λύκεια της χώρας για την πρώτη, δευτέρα και τρίτη λυκείου, καθώς υπήρξε τεχνική βλάβη στην ηλεκτρονική πλατφόρμα της Τράπεζας Θεμάτων. Μετά από κάποιες ώρες που το πρόβλημα αποκαταστάθηκε, τα 1.900 λύκεια της χώρας μπήκαν ταυτόχρονα στην ηλεκτρονική πλατφόρμα, προσπαθώντας να αντλήσουν τα θέματα έτσι ώστε να ξεκινήσουν οι εξετάσεις. Με αποτέλεσμα όμως, λόγω του μεγάλου όγκου, το σύστημα να μην μπορεί να τα εξυπηρετήσει. Κάποια ελάχιστα τυχερά σχολεία κατάφεραν να ξεκινήσουν τις εξετάσεις σε όλες τις τάξεις του Λυκείου. Τα περισσότερα όμως ανέβαλαν αυτές της πρώτης και της δευτέρας Λυκείου, προκειμένου να δώσουν εξετάσεις στα παιδιά της τρίτης Λυκείου, καθώς την Πέμπτη και την Παρασκευή ξεκινούν οι πανελλαδικές εξετάσεις και δεν μπορεί να υπάρξει αναβολή για αυτούς τους μαθητές. Οι υπόλοιπες τάξεις θα δώσουν το μάθημα των ενδοσχολικών εξετάσεων που έχασαν λόγω του τεχνικού αυτού προβλήματος στις 15 Ιουνίου. Σύμφωνα τώρα με ανακοίνωση του Υπουργείου Παιδείας, παρά την πρωινή καθυστέρηση, οι ενδοσχολικές εξετάσεις στην πλειονότητα των λυκείων διεξήχθησαν κανονικά, ειδικά σε ό,τι αφορά την τρίτη λυκείου, καθώς και πως δεν θα υπάρξει κανένα πρόβλημα για τον προγραμματισμό των ενδοσχολικών και πανελλαδικών εξετάσεων. Με ανακοίνωσή της, η ΟΛΜΕ ζήτησε την κατάργηση της Τράπεζας Θεμάτων, τονίζοντας ότι το Υπουργείο προτιμά να βασανίζει για ώρες καθηγητές και μαθητές, παρά να δώσει μια απλή οδηγία οι εξετάσεις να γίνουν με θέματα που θα βάλουν οι ίδιοι οι εκπαιδευτικοί. Δεκάδες χιλιάδες μαθητές και μαθήτριες έμειναν για ώρες σήμερα να περιμένουν μες στις τάξεις τους εξαιτίας της κατάρρευσης της Τράπεζας Θεμάτων. Η αγωνία και η αγανάκτηση μαθητών, καθηγητών, γονιών είναι απολύτως εύλογη. Μαζί με το άγχος της εξέτασης ήρθαν αντιμέτωποι και με μία ακόμη κατάρρευση του περίφημου επιτελικού κράτους της Νέας Δημοκρατίας. Την αντίδραση επίσης του ΣΥΡΙΖΑ προκάλεσε το πρόβλημα της κατάρρευσης της Τράπεζας Θεμάτων, με την Πόπη Τσαπανίδου να κατηγορεί την κυβέρνηση για κατάρρευση του περίφημου επιτελικού κράτους της Νέας Δημοκρατίας. Το ΠΑΣΟΚ από την πλευρά του, σε ανακοίνωσή του, κάνει λόγο για ένα πρόβλημα που έχει επισημανθεί, καθώς δεν έχει γίνει αναβάθμιση στις ψηφιακές πλατφόρμες της εκπαίδευσης, με αποτέλεσμα την ουσιαστική εγκατάλειψη του ψηφιακού σχολείου. Για θέμα που θα μπορούσε να λυθεί αν επιτρεπόταν στους καθηγητές να βάλουν οι ίδιοι θέματα και να αποφευθεί η ταλαιπωρία, ιδιαίτερα των μαθητών της τρίτης λυκείου, σχολίασε με ανακοίνωση της ΙΚΝΕ, τονίζοντας πως εάν δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί ένα απλό ζήτημα ενδοσχολικών εξετάσεων, κανείς δεν μπορεί να φανταστεί τι θα γινόταν εάν αυτό συνέβαινε στις πανελλαδικές εξετάσεις. Πολύ κοντά στην εξάρθρωση κυκλώματος διακίνησης παράνομων μεταναστών στον Εύρο, στο οποίο φέρονται να συμμετέχουν τουλάχιστον 5 αστυνομικοί συνοριοφύλακες, βρίσκεται η Ελλάς. Η επιχείρηση της Διεύθυνσης Εσωτερικών Υποθέσεων στον Εύρο είναι σε πλήρη εξέλιξη και σύμφωνα με πληροφορίες, οι 5 αστυνομικοί που υπηρετούν στο τμήμα συνοριακής φύλαξης Δημοτήχου έχουν προσαχθεί και εξετάζονται, ενώ γίνεται έρευνα και στα σπίτια τους. Οι ίδιες πληροφορίες αναφέρουν ότι η έρευνα της ελληνικής αστυνομίας έχει ξεκινήσει από τον περασμένο Οκτώβριο με παρακολουθήσεις τηλεφώνων και άλλες ενέργειες για τη συλλογή στοιχείων. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Μπορείτε να το παρακολουθήσετε και στην ιστοσελίδα του σταθμού μας, blueskytv.gr. Να είστε καλά, να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Γεια σας.